Όχι. Το αυτοκίνητο του Έκτορα Μποτρίνη δεν ξεκινάει. Εφιάλτη στην κουζίνα. Η Πέπα ζήτησε τη βοήθεια του Έκτορα Μποτρίνη. Καλό. Είσαστε γυναίκα του... Ναι, εγώ που σας φώναξα. Του δόκτωρα. Δόκτορας, Δόκτωρας. Γιατί δόκτορας? Γιατί... Βοηθός του χειρουργού. Βοηθός του χειρουργού. Ο δόκτορας που είναι, θα το φωνάξουμε? Φωνάξουμε. Δόκτωρα! Έλα λίγο, δόκτωρα Απόστολος. Να και ο δόκτωρ Ελέφαντας ο οδοντίατρος. Έλα, δόκτωρας. Γεια σας, τι κάνετε? Δόκτωρ Απόστολος, καποροχειρουργός. Τώρα πολύ ωραία ειδικότητα. Και μοναδική στο είδος. Μάλιστα. Η εγχείρηση πέτυχε. Έχετε επιτύχει. Τα πάντα πετυχαίνουν. Όποιος έρχεται εδώ, 100% θεραπευμένος. Πάνε όλα καλά δηλαδή. Καβουροθεραπευμένος. Έχεις βρει το γιατροσόφι. Έχω βρει το γιατροσόφι, ναι. Εάν κάθε 15 μέρες κάνει καβουροθεραπεία το ζευγάρι, έχει κάνει αγόρι. Εδώ Και όλη αυτή η ιδέα δηλαδή αυτής της κλινικής είναι δική σας? Μάλιστα. Καβούρι και στολή δεν αλλάζουν. Όλα τα άλλα τα κάνω. Ωραία λοιπόν. Φέρε μας τον κατάλογο και να ξεκινήσουμε την καβουροθεραπεία. Έχω και δεύτερο κατάλογο. Όταν μου κάνει απεργία η Γιάννα και ο γιος μου και η νύφη μου, τους διώχνω όλους και σερβίρω με αυτό, εδώ. Α, που είναι πιο μπορώ μικρός. και τα κάνω όλα μόνος μου. Μάλιστα. Λοιπόν. Και ξεκινάμε. Λοιπόν, μέχρι τώρα δεν υπάρχει ούτε μία συνταγή με καβούρι. Αλλά μάλλον αυτός είναι μόνο για καβούρια. Ούτε εδώ. Άρα νομίζω ότι ο φίλος μας ο Απόστολος κάνει πολύ λίγα χειρουργία. Τώρα η νεκροψία θα δείξει, όπως λέμε. Καλησπέρα κύριε Έκτορα. Τι κάνετε? Καλά, εσείς? Εσείς, Εγώ είμαι ο Πέτρος, ο γιος του δόκτορα. εσείς ο σερβιτόρος. Μάλιστα. Και ο αναισθησιολόγος πότε έρχεται με το λογαριασμό? Ακριβώς. Τι μου προτείνεις να φάω? Εγώ σας προτείνω να φάτε ρουβάκο που είναι η σπεσιαλιτέ του δόκτορα. Θα μου φέρεις... Και ξεκινάμε. Βεβαίως. Και θα μου φέρεις... Λοιπόν. Ναι, Και να... Να θάλασσο, να χάλα. βεβαίως. Μια χαρά είμαστε. Ευχαριστώ πολύ. Φτάνει, θα πιείτε κάτι? Αλκοόλ. Νεράκι. Ο γιατρός τι λέει μέσα? Ο γιατρός δεν πήρε νερό. Ναι, γιατί ο συγκεκριμένος το έχει κόψει. Το είπε ο γιατρός. Άλλος γιατρός, συνάδελφός του, αλλά σε άλλο κλάδο. Αλκοόλ. Τότε. Νερό. Εντάξει. Ωραία. Να μην το βάλουμε σε πειρασμό, καταλαβες. Για να δούμε λοιπόν. Παραγγελία του Έκτορα. Ρουβάκι εδώ, ο γιατρός, γαρεδομακαρονάδα πικάτικη. Δεν μπορώ να καταλάβω πάντως. Αν μπορώ να καταλάβω. Θα το ανακαλύψουμε. Τάκα. Copyright! Μάλλον δεν έχει ρύζι, κάνει μεταμόσχευση. Τόσες ώρες. Και πολλαπλή μάλιστα. Γιάννα, Ορίστε. μαχαίρι για εδώ, Εδώ πάτε. για εδώ. Τι είναι αυτό μωρέ τρέλα? Μωρέ παιδί μου μπερδεύτηκα. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Έλα Πέτρος. Γρήγορα Πέτρο. Γιάννα, Ορίστε. μαχαίρια, ρούβα, πούλα. Έλα. Μπράβο. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Ευτυχώς που το βρήκες μια φορά με την πρώτη. Έχω και δουλειά, δεν αυτό νόμιζα σε σένα. Αυτό είναι. Εγώ είμαι σούπερ. Εδώ και... Ήγρα. Έτοιμος. Ο δόκτωρ. Και θα ξεκινήσουμε από το χταπόδι. Θα αρπάξει λίγο, βγάζει μια γεύση κάιλας. Σαν λάστιχο. Σαν να τρως τη γομολάστιχα που είχαμε σχολείο. Και σβήναμε. Το ίδιο πράγμα. Πάμε στη σαλάτα. Λύσα. Είναι κατάπλασμα. Τα μακαρόνια φαίνονται από μόνα τους. Άδυτα, η σάλτσα είναι στο βάθος. Ανάλατα, τελειωμένα. Τα μακαρόνια είναι... Μακαρόνια... Τα καβούρια. Παλεύει με το κεντρικός Απόστολος. Αύριο θα μπούμε στο χειρουργείο του για να καταλάβουμε πώς με τα γιατροσόφια μπορεί και επιβιώνει τόσα χρόνια.
Δεν πιστεύω να τους κάνεις κολονοσκόπηση. Όχι, άλλη δικό της. Ξέρω εγώ. Εδώ, ο ντόκτορ έχει αυτά. Ορίστε. Δόκτωρα. Τα βουράς. Μακριά από το ιατρείο, θα σου δείξω και τα πόδια τι τα έκανα. Τα έχω έτοιμα. Κατάλαβα, δόκτωρα. Εδώ. Τα ρίχνω στα κάρβωνα και θα δεις το χρωματάκι τους σε 3 λεπτά. Μακριά από εδώ. Ή φοράς στολή ή δεν πλησιάζεις άλλο στο ιατρείο. Εγώ μας Δεν είναι όμως. στολή μάγειρα. Δόκτωρ, αρχίζει η τεχνική. Εδώ θα δεις. Ρίχνει μία εδώ και ξεκινάει το χειρουργείο. Όλα φτερά, στομάχι. Ορίστε, πεπόνι. Και τα ρίχνει και κάτω. Δεν είναι καβούρι, τα ρίχνουμε κάτω βεβαίως. Γιατί έχουμε την πεθόνα τα μάτια, τι θα κάνουμε. Και βάζουμε και την καρνιτούρα. Ο καλύτερος μεζές δεν έχει τα βορολαγκάνες. Τέλος πάντων, εγώ πάω να αλλάξω. Να αλλάξεις και τα λέμε. Εδώ είναι ο γιατρός. Τζίκι, σαλάτα, χωριάτικη, Βλέπουμε ότι μαρίκα, ο ένας είναι ορθοπαιδικός, ο άλλος έχει άλλη ειδικότητα. Ο δόκτωρ και η Γιάννα. Σαν να δουλεύουμε σε 2 διαφορετικές κουζίνες. Όλα με πόδι το ίδιο. Ο Χριστός και η Παναγία. Η Παναγία. Και ο Χριστός. Αν αυτό τώρα είναι μας θα βρει μια εστιατόριο. Μισό ψωμί. Ο σερβιτόρος μου είναι εδώ. Κύριε Απόστολε Τι μου. να κάνω. Απόστολε μου. Τι να κάνω. Πάγωσε το οκταπόδι Πέτρο. Πάρει το δίσκο Πέτρο. Μη φωνάζεις, έχω κόσμο Στα δικό πόδι μου ψωμί, έξω. Μη έχεις κόσμο. φωνάζεις. Μάλιστα γη. Θα παγώσουνε. Όταν χειρουργεί, Θα παγώσουνε. δεν δέχεται κουβέντα στο σπαθί του ή μάλλον στον ιστέρι του. Τι έγινε ρε μόρτες εδώ, πώς την είδατε. Τι έγινε, ρε Παπαστόλη, εντάξει. Έπαιζα ένα ποτήρι, χαβάλε κάνω. Δεν είναι μόνο το ποτήρι. Είναι, εντάξει. Τόση ώρα ακούω το ποτήρι. Είναι, εντάξει. Τόση ώρα ακούω εδώ το μαγαζί είναι οικογενειακό, είναι εκκλησία. Άμα θέλετε τέτοια μπορείτε να πάτε παρακάτω. Έχει πολλά Να μαγαζάκια. φάμε να διασκεδάσουμε. Ναι, αλλά θα ακούγεις μόνο εδώ. Δεν θέλω δίπλα στη διπλανή την παρέα τίποτα. άμα δεν μπορούμε να Εντάξει, κάνουμε χαμό. άμα είναι να ξανάρθεις. Τελείως. Εντάξει, Τελείως. Ένα πλώσιο, δεν χρειάζεται να πληρώσετε τίποτα. Κοινάει το μαγαζί. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Δεν μίλησε με ωραίο τρόπο. Χαρή δεν κάναμε. Τώρα, αν έρθει η μέρα και να μου μιλήσει κάποιος έτσι, επαγγελματίας, δεν το βρίσκω σωστό. Σήμερα παρακολούθησα τη λειτουργία του χειρουργείου από κοντά. Ίσως το πρόβλημα του δόκτωρα Απόστολου να μην είναι στην εμφάνιση, αλλά στην εμφάνιση. Ένα είναι σίγουρο. Αν ήταν γιατρός πραγματικός, θα ήταν ψωός και απόψε θα κλαίγαμε κόσμο. Λοιπόν, τα καβούρια είναι μπλε.